Πολλά σπροξήματα μέσα στη ρακέτα και τι δόθηκε από ένα φάουλ σε Τζόνσον Αλβέρτη. Έχουν προηγούμενα αυτοί οι δύο. Προηγούμενα που ξεκίνησαν από τον αγώνα της Γλυφάδας όταν ο Ολυμπιακός νίκησε 67-65 με βομβαρδιστή τον Τζόνσον τον Παναθηναϊκό στον πρώτο γύρο του πρωταθλήματος. Τότε ο Τζόνσον είπε ότι δεν είχε ξανασυναντήσει πιο θρασί, με την κακή έννοια της λέξης, νεαρό από τον Αλβέρτη. Ισχυρίστηκε ότι του είπε πολλά κατά τη διάρκεια του αγώνα Αλβέρτης. Έχει ξεκινήσει μια άτυπη κόντρα μεταξύ των δύο. Στις επιθέσεις δεν έχουμε δεύτερη ευκαιρία. Αυτό το είχαμε στο πρώτο ημίχρονο, τώρα δεν το έχουμε. Πράγματι ήταν ορισμένες φάσεις στο πρώτο μέρος που ο Βράγκοβιτς ειδικά έδινε πολλές λύσεις με επιθετικά ριμπάουντ στο Παναθηναϊκό. Τζόνσον εδώ πλησιάζει και θα βάλει το καλάθι μπροστά. Για να δούμε αν εξελίσσει 6 στο δεύτερο μέρος. Είχε 3 στο πρώτο, 40-35 το σκορ. Μπακατσιάς με τον Άκης. Μαρκάριο Οικονόμου πολύ μακριά τον Βολκόφ. Παίζει και πολύ καλή άμυνα ο νεαρός, που εδώ βάζει το χέρι για να κλέψει από τον Τζόνσον. Τζόνσον από τα 6-25 πιεζόμενος από τον Αλβέρτη, εύστοχος το πρώτο τρίποντο του Ολυμπιακού και είδατε κάτω από ποιες συνθήκες. 18 η πόντη του Τζόνσον και το σκορ 40-38. 10 και 50 ακόμα και στον αγώνα, 7 πόντων. Νάκης για τον Τζόνσον. Απαντάει με 3, ναι. Να λοιπόν που πήραν φωτιά από τα 6-25 οι δύο ομάδες. Ο Τζόνσον ευστοχεί για δεύτερη συνεχόμενη φορά, φτάνει τους 21 πόντους και το σκορ 45-41. Μπακατσιάς τρέχει και κάνει γρήγορο φάουλ πάνω στον Πανταβούκα. 6-1, πλησιάζοντας τους 2 πόντους, 46-44, και έχουν την ευκαιρία οι ερυθρόλευκοι να αυξήσουν το σερί τους, καθώς θα παίξουν την μπάλα από πλάγια, έχουν δηλαδή δικαίωμα για μία ακόμα επίθεση, στην οποία αν ευστοχήσουν θα ισοφαρίσουν ή αν και σου 3 πόντων μπορεί και να προηγηθούν. Για να δούμε. Σιγάλας με τον Τζόνσον. Πράγματι φτάρει για 3 ο Τζόνσον και δίνει προβάδισμα στον Ολυμπιακό. Το σερί λοιπόν φτάνει στο 1-9 για τους ερυθρόλευκους που προηγούνται με 46-47. Ο Έντι Τζόνσον με 3 συνεχόμενα τρίποντα έχει φτάσει τους 24 πόντους και κάνει ένα μεγάλο δεύτερο ημίχρονο. Πάσφαλη. Ακόμα 1 και 48. Τόμιτς. Τζόνσον έξω από τα 25. Πυροβολή για 3 και ευστοχή. Με μια άμεση κίνηση ο γρήγορος Έντι. Τον βλέπετε εδώ. 4 στα 8 τα τρίποντα του. Βελτιώθηκε κατακόρυφα στην επανάληψη. Όπου σημείωσε και τα 4. Είχε 0 στα 4 στο πρώτο. Στους 27 πόντους ο Τζόνσον με 4 συνεχόμενα τρίποντα στο δεύτερο ημίχρονο. Οι δύο ομάδες έχουν από 8 φάουλ ομαδικά. Όποιο φάουλ δηλαδή κερδιθεί τώρα μεταφράζεται σε ελεύθερες βολές. 58 δευτερόλεπτα. Στο τελευταίο λεπτό του κρίσιμου μεγάλου ημιτελικού τρίποντο του Τόμιτς. 52-56. Στην κρίσιμη στιγμή ο Ολυμπιακός μιλάει από τα 6 και 25. Με 2 συνεχόμενα τρίποντα του Τζόνσον και του Τόμιτς. Προηγείται με 4. Οικονόμου στον Αλβέρτη που σουτάρει για 3. Άστοχος στο rebound από τον Τζαπ. Αστοχή. Μαζεύει και πάλι. Τον πιέζει ο Πανταβούκας. Κρατάει την μπάλα. 12 δευτερόλεπτα. 52-58. Τόμιτς. Σιγάλας. Το παιχνίδι εδώ τελείωσε. 4 δευτερόλεπτα. 3. Ο Τάρλας για 3. Αστοχή. 1. Κανένα. 52-58. Ο Ολυμπιακός είναι στο τελικό. Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στην ιστορία του Ολυμπιακός. Μετά το Τελαβίβ, τη μεγάλη του νίκη επί του Παναθηναϊκού με 77-72 πέρυσι στις 19 Απριλίου. Σήμερα εδώ στη Σαραγώσα, σε ένα γήπεδο που ο Ιωαννίδης πέρασε το 90 και επικράθηκε πολύ με τον Άρη. Είναι ο νικητής, έξαλλοι πανηγυρισμοί. Οι παίκτες του Παναθηναϊκού φεύγουν περίληπτοι, ο Γιαννάκης κουτσένοντας. Ο αρχηγός της Εθνικής που δεν μπόρεσε να προσφέρει, λατωμένος στο δεύτερο ημίχρονο. 52-58. Οι αγκαλιές των παίκτων του Ολυμπιακού που πανηγυρίζουν για το μεγάλο τους τριάμβο, για τη μεγάλη τους νίκη. Ο Ολυμπιακός που στα τελευταία 3 λεπτά έκανε ένα σερί 8-2. Το 50-50 έγινε 58-52 και το εισιτήριο για το μεγάλο τελικό πήγε στους ερυθρόλευκους. Το Τάκο Ολυμπιακός, το Σιγάλα, τους ερυθρόλευκους έτσι, όπατους. Γιάννη Γιώργο Μαμέτα στο μικρόφωνο. Έχω τον Έντι Τζόνσον. What you feel about this first European final? What's your feeling? I feel great. We didn't play well. I didn't shoot the ball well. I hit some shots in the second half, but we played great defense. And that's why this team wins, because we played great defense. What do you think also about your soul in the game? Hey, I didn't want Panathinaikos to beat us. I didn't want to go back to Greece defeated against this team. It's been a rivalry all year, and I made up my mind in the second half. I was not going to let them beat us. Thanks, Eddie. Ο Έντι Τζόνσον μας είπε ότι δεν ήθελε να